σας, καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύ εύκολη τυρόπιτα σαν σουφλέ χωρίς φύλλο. Πριν ξεκινήσω να σας δείξω τα υλικά, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Πολλά like στη σελίδα μου στο Facebook, η Τρελοκουζίνα της Βασούλας, και να μου κάνετε follow Instagram και Twitter. Πάμε τώρα να δούμε τα υλικά μας. Θέλω φέτα και κεφαλοτήρι, αλεύρι φάριν-απ, γιαούρτι στραγγιστό, γάλα, σπορέλαιο ή καλαμποκέλαιο, αυγά, πιπέρι και σουσάμι. Πάμε να δούμε τη διαδικασία για αυτή την ωραία τυρόπιτα express χωρίς φύλλο με γιαούρτι. Βάζουμε το σπορέλαιό μας, ή σπορέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Δεν βάζω ελαιόλαδο γιατί με το σπορέλαιο ή το καλαμποκέλαιο γίνεται πιο αφράτη. Βάζουμε το γάλα μας, το φρέσκο. Βάζουμε τα αυγά μας που τα έχουμε χτυπήσει. Παιδιά, θα τη λατρέψετε, είναι καταπληκτικό κολατσιό και για τα παιδιά στο σχολείο και για σας τις δουλειές σας. Και τώρα θα χτυπήσω αυτά τα υλικά για 2 λεπτάκια. Αφού χτυπήθηκαν τα πρώτα υλικά, τώρα θα προσθέσω το γιαούρτι μου το στραγγιστό. Δοσολογίες στα πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο που μας κάνει ο Δημήτρης. Θέλω subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις, να μεγαλώσει η παρέα μας και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter. Ξαναχτυπάμε για άλλα 3 λεπτάκια. Τώρα προσθέτω τα τυριά μου, φέτα και κεφαλοτήρι. Και στο τέλος θα προσθέσω τη φαρίνα μου, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Και το πιπεράκι. Βλέπετε τι ωραίο μείγμα αφράτο, παιδιά, βγήκε. Είναι συγκλονιστική. Ανακατεύουμε, ανακατεύουμε, ανακατεύουμε. Και τώρα θα προσθέτω το αλεύρι μου λίγο. Έχω προθερμάνει τον φούρνο στους 200 στον αέρα για 10 λεπτά. Όταν βάλουμε την πιτούλα μας μέσα θα πάμε στους 180. Γύρω στα 40 λεπτά, παιδιά, θέλει ψήσιμο. Λοιπόν, προσθέτω αλεύρι και χτυπάω. Προσθέτω αλεύρι και χτυπάω μέχρι να τελειώσει το αλεύρι μου. Αφού έγινε ένα φανταστικό μείγμα, το βλέπετε, τώρα θα προσθέσω το πιπέρι μου. Θα βουτυρώσω ένα ταψί, θα έρθω να βάλω την τυροπιτάρα μέσα και από πάνω θα πασπαλίσουμε με σουσάμι. Έχουμε βουτυρώσει το ταψί μας και έχουμε βάλει σιμιγδάλι ψηλό για να είναι τραγανή. Και πάμε να ρίξουμε αυτό το αφράτο ωραίο μείγμα της τυρόπιτας. Θα τη φτιάχνετε συνέχεια, σας το υπόσχομαι, παιδιά, είναι κολλασμένη τυρόπιτα. Τώρα πασπαλίζουμε την τυρόπιτά μας με μπόλικο σουσαμάκι, γιατί του πάει. Θα ψήσουμε στους 180 περίπου 40 με 50 λεπτά. Θα σας πω όταν τη βγάλω.
και καλή μας επιτυχία! Την έβγαλα από το φούρνο, ψήθηκε στους 190 στον αέρα για 45 λεπτά. Είναι σουφλέ, είναι ζουμερή, είναι εύκολη, είναι γρήγορη, θα σας τρελάνει. Εδώ κοιτάξτε παιδιά, γιατί σας μιλάω. Είναι η πιο ωραία τυρόπιτα που υπάρχει χωρίς φύλλο. Θέλω πολλά like, θέλω πολλά σχόλια να με τρελάνετε. Θέλω subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω να κάνετε follow στο Instagram και στο Twitter. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. I love you.